Εργοστάσιο ετοίμων ενδυμάτων αδερφών Σύφη. Το εργοστάσιο ετοίμων ενδυμάτων των αδελφών Σύφη ήταν όχι μόνο μία φιλόδοξη, αλλά και μοναδική σε αυτόν τον τομέα προσπάθεια στα Δωδεκάνησα. Οι αδελφοί Σύφη, Ευάγγελος, Γεώργιος και Θωμάς, εργάστηκαν αρκετά χρόνια στη Ζάμπια, πρώην Βόρεια Ροδεσία, όπου εκεί για πρώτη φορά έφτιαξαν εργοστάσιο υφαντουργίας. Το 1973 επέστρεψαν στην ΚΟ και ίδρυσαν τη βιομηχανία ετοίμων ενδυμάτων Alexander Fashion ΑΕ στο δεύτερο χιλιόμετρο στο δρόμο προς τα χωριά. Το εργοστάσιο με εξαγωγές στη Γερμανία, το Βέλγιο, την Ολλανδία και την Αγγλία έφτασε να απασχολεί μέχρι 470 άτομα. Κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του στην ΚΟ, παρουσιάστηκαν αρκετά προβλήματα, όπως τα μεγάλα μεταφορικά κόστη, η σχετικά μικρή κλίμακα της παραγωγής και η έλλειψη εξειδικευμένου εργατικού δυναμικού. Αρκεί να σκεφτεί κανείς ότι μία μοδίστρα, για να εκπαιδευθεί, χρειαζόταν περίπου ένα χρόνο. Την περίοδο εκείνη ο τουρισμός στην ΚΟ γνώρισε τεράστια αύξηση, γεγονός που συνεπήρε όλη την οικονομία του νησιού. Πολλοί εργάτες λοιπόν έφευγαν από το εργοστάσιο και προτιμούσαν να δουλεύουν σε τουριστικές εργασίες, που απέδιδαν περισσότερο. Η έλλειψη εργατικών χεριών ανάγκασε τους ιδιοκτήτες να φέρουν περίπου 150 εργάτες από τις Φιλιππίνες. Το 1993 η ελληνική υφαντουργία αγόρασε το 80% των μετοχών του εργοστασίου. Η λειτουργία του όμως ήταν ασύμφορη και το ίδιο έτος το εργοστάσιο έκλεισε. Το Νοέμβριο του 1995 οι μηχανές πουλήθηκαν. Ένα μέρος τους πήγε στην Ελλάδα και ένα μέρος στη Βουλγαρία, όπου οι αδελφοί Σύφη άνοιξαν ένα νέο εργοστάσιο στη Σόφια με το όνομα Βατζιώτο, από τα αρχικά των ονομάτων των τριών αδελφών. Το εργοστάσιο συνέχισε τη λειτουργία του μέχρι το 2009, με τον ένα μόνο αδελφό, τον Ευάγγελο. Τα κτίρια της πρώην Alexander Fashion αγοράστηκαν από το Δήμο της ΚΟ, που τα χρησιμοποίησε ως γραφεία. Προτάθηκε επίσης να γίνουν η έδρα του πρώτου πανεπιστημίου της ΚΟ. Στέγασαν παλαιότερα και τη Δημοτική Επιχείρηση Κοινωνικής Υποστήριξης, ΔΕΚΙΚ, και λειτουργήσαν και ως χώρος ανακύκλωσης. Σήμερα το κτίριο είναι εγκαταλελειμμένο. Είμαστε στο Gin Center, οδό 25 Μαρτίου 9 και θα μιλήσουμε με τον Αλέξανδρο Σύφη, γιο του Θωμά Σύφη, για να μας πει την ιστορία του. Λοιπόν, η εταιρεία ξεκίνησε το 1973-1974. Ήταν μια προσπάθεια τριών αδελφών, του Θωμά, του Γιώργου και του Βαγγέλη, οι οποίοι είχαν έρθει από την Αφρική, που κάνανε διάφορες είχαν επιχειρήσεις εκεί. Ναι, είχαν διάφορες επιχειρήσεις τέλος πάντων. Πού στην Αφρική? Ζάμπια, πρώην Ροδεσία. Ασχολιόντουσαν τέλος πάντων με το εμπόριο ρούχων, ενδυμάτων. Με ρούχα, νομίζω, ναι. Και ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια, αγοράσανε το οικόπεδο εκεί που βρίσκεται το εργοστάσιο, τέλος πάντων, το πρώην εργοστάσιο. Και ο σκοπός ήταν να ράβονται ως επιτοπλίστων τζιν παντελόνια, αλλά στην συνέχεια μπήκανε και άλλα είδη, άλλα καθαρά από το ύφασμα τζιν. Μέχρι τότε υπήρχε κάτι αντίστοιχο στην ΚΟ? Όχι, δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Δηλαδή και στην Ελλάδα ήταν λίγες οι επιχειρήσεις αυτού του τύπου, τα εργοστάσια. Στην Καλαμάτα νομίζω είχε, Λάρισα νομίζω είχε. Τέλος πάντων, ακόμα δεν είχε ανοίξει ούτε η Τουρκία ή το Μπαγκλαντές, το Πακιστάν. Άρα δεν υπήρχε έτσι έτοιμο ένδυμα όπως υπάρχει τώρα? Δεν υπήρχαν πολλά εργοστάσια. Έτσι. Μετά αργότερα άνοιξε η αγορά της Τινησίας, του Μαρόκου, μετά Ινδία, Μπαγκλαντές και αργότερα μετά η Κίνα, που τα ισοπαίδωσε όλα βέβαια. Τέλος πάντων. Άρα πολύ πρωτοποριακό αυτό για το νησί. Ναι, ήταν. Και κάποια στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είχε
γύρω στους 450 υπαλλήλους. Ναι, κάπου το διαβάζω. Αν το θυμάμαι καλά. Και συνολικά ξέρεις πόσοι μπορεί να πέρασαν από εκεί? Χιλιάδες. Έχω ιδέα. Χιλιάδες. Πάρα πολλές οικογένειες, ας το πούμε, είχαν επωφεληθεί επειδή βρήκανε δουλειά, γιατί τότε δεν υπήρχαν τόσο πολλά ξενοδοχεία. Σωστό και αυτό. Και ακόμα και σήμερα έχουν να το λένε, ότι και σπουδάσαν παιδιά τους και κάναν τις πρίκες για τις κόρες τους. Ναι. Το 74 είπες ξεκίνησε. 74 εκεί. Και έκλεισε το 93-94. 93, τέλος, νομίζω κάπου εκεί, τέλος, 93 άρχισε. Άρα έμεινε 20 χρόνια ανοιχτό. Ναι. Ωραία, εσύ αυτά τα 20 χρόνια πώς τα θυμάσαι? Όταν ξεκίνησε ήμουνα παιδάκι, ήμουνα 4 χρονών. Θυμάμαι ότι πηγαίναμε, ξέρω εγώ, με τη μητέρα μου και κάναμε βόλτες. Εντάξει, μεγάλο εργοστάσιο. Ναι. Έτσι. Μετά αργότερα δούλεψα και μια χρονιά και πριν πάω φαντάρος. Σαν εργάτης δηλαδή? Ναι. Κανονικά. Ήρθα στην ΚΟ το 1995 και η δουλειά που μου δόθηκε ήταν του κυρίου Σύφη, στην Αλεξάνδρ Φάσιο. Αρχικά ήταν ο μπάς μου εκεί σαν υπεύθυνος και έτσι κατέβηκα και εγώ στην ΚΟ για να κάνω τη δουλειά. Εγώ κατέβηκα από Αθήνα τότε, αλλά είμαι από Ρόδο, καταγωγή μου από Ρόδο. Ξεκίνησα εκεί σαν εργαζότρια, ώστε να με γνωρίσουν. Και μέσα σε ένα μήνα έγινα υπεύθυνη στο εργοστάσιο σε κάποια γραμμή. Με το χρόνο ανέβαινε η θέση μου, γιατί αυτοί οι άνθρωποι μου δίνανε τη δυνατότητα να ανέβω και έτσι κατάφερα να γίνω η προϊσταμένη του εργοστασίου της Ρεφής. Συνεργάστηκα με πολλούς ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι μας δώσανε πολλές ευκαιρίες. Κατεβαίνανε πάρα πολλοί άνθρωποι από τα διάφορα χωριά μας, έδωσε πάρα πολλές δουλειές σε αρκετούς ανθρώπους. Τότε που δεν υπήρχε τόση πολλή δουλειά, δηλαδή δεν υπήρχαν εργασίες τότε στην ΚΟ, είχαν κλείσει νομίζω και τότε τα εργοστάσια με την ντομάτα και όλα αυτά και έτσι οι ανθρώποι ψάχνανε δουλειές. Οπότε ο Σύφης έδωσε πολλές ευκαιρίες σε αυτούς τους ανθρώπους. Είχε δώσει δουλειά σε όλες τις, πώς να σας πω, σε ηλεκτρολόγους, σε μοντίστρες, τα πάντα, σε όλους. Ήταν άνθρωποι που σε σεβόντουσαν, μιλούσαμε ελεύθερα μαζί τους, μπορούσαν να πούμε το οτιδήποτε, μας βοηθούσαν αν είχαν προβλήματα στην οικογένειά μας, μπορούσαν να μας βοηθήσουν. Μας δίνανε αρκετές ευκαιρίες. Δεν μπορώ, παιδιά, γιατί να σας μιλάω. Θέλω να μας πείτε, κύριε Τρίφωνα, τι θέση είχατε στο εργοστάσιο και να τα πάρετε από την αρχή, να μας πείτε την εμπειρία σας, τη ζωή σας εκεί, την επαγγελματική και τη σχέση σας με τον Σύφη, τον αείμνηστο, το Θωμά. Λοιπόν, η θέση μου ήταν από την αρχή μέχρι το τέλος, όσο καιρό κράτησα εκεί, παρόλο που η δουλειά μου ήταν κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, ήταν να εκπαιδεύσω ορισμένες κοπέλες που δεν ξέρανε καθόλου να γαζώσουν και στη συνέχεια να φτιάχνω τις μηχανές με βάση τη δουλειά που κάνανε. Άρα εσάς το επάγγελμά σας ποιο ήταν, μηχανικό? Το κανονικό επάγγελμα είναι οργάνωση εργοστασίων ετοίμων ενδυμάτων. Έχω κάτσει στη Γαλλία αρκετά χρόνια σε ένα σχολείο, 4 χρόνια, και στη συνέχεια αυτό. Αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς δεν σήκωνε να πει σε ένα βιομήχανο ότι αυτό είναι λάθος, εκείνο είναι καλά, θα έκανε αυτό που ήθελε αυτός. Λοιπόν, και έτσι αφού πληρωνόμουν κανονικά, ραπτομηχανές, ραπτομηχανές, ό,τι θέλετε. Έτσι ξεκίνησα. Ναι. Λοιπόν, κυρία Ελλάς,
Ελλάδα μάλλον, στην Κυλτική. Δουλέψατε κι εσείς στο εργοστάσιο, το Alexander Fashion, των αδερφών Σίφη. Από πότε ως πότε δουλέψατε, πόσα χρόνια? Είχα την τύχη να είμαι από τις πρώτες 9. 9. Ναι. Και συνεργάστηκα πάρα πολύ ωραία, γιατί ήταν τόσο ωραίοι άνθρωποι που αυτό το επιβεβαιώνουν όλοι όσοι πέρασαν από εκεί, όχι μόνο εγώ. Εγώ είχα μία ιδιαίτερη, να πω, εκτίμηση, ικανότητα, δεν ξέρω πώς να το πω. Στους 3 μήνες που εργάστηκα ως εργάτρια στη μηχανή, με σήκωσαν για να πάρω υπευθυνότητα. Και τι υπευθυνότητα? Ανέλαβα μια υπευθυνότητα ενός μεγάλου γκρουπ και έραβα τα Levi's, τα παντελόνια τζιν, για πολλά χρόνια. Άρα ήσασταν εκεί από το ξεκίνημα του εργοστασίου, δηλαδή από το 1976? Όχι, ήταν Γενάρης του 1974, μεταπολίτευση. Από τότε ξεκίνησε το εργοστάσιο. Και μείνατε όλα τα χρόνια? Έμεινα μέχρι που 79. Ναι. 5 χρόνια μείνατε. 5 χρόνια, αλλά εργάστηκα πάρα πολύ, το οποίο εκτίμησαν πολύ και... Όταν λέτε εργάτρια, εννοείται γαζότρια. Γαζότρια, ναι, στη μηχανή. Στους 3 μήνες όμως, λέει ο Γιώργος και ο Θωμάς, εσύ δεν είσαι για μηχανή, θα διοικήσεις αυτά γκρουπ. Και ανέλαβα ένα μεγάλο γκρουπ του Levi's με τα παντελόνια τζιν. Εργάστηκαν οι κοπέλες πάρα πολύ καλά, είχα καλή συνεργασία και με τις κοπέλες και με τους ιδιοκτήτες, τα αφεντικά να το πω έτσι, και απέδωσα πάρα πολλά. Πόσα άτομα περίπου υπαλλήλους είχε τότε, στην αρχή του, στο ξεκίνημα? Στην αρχή του, το ξεκίνημα ήταν το ισόγειο του Alexander Fashion. Μετά έγινε ο όροφος και ανεβήκαμε και συγκεντρώθηκα κάπου τα 400 άτομα και πλέον. Θυμάστε, έτσι έχετε αναμνήσεις, χαρακτηριστικά, στιγμιότυπα, περιστατικά, κάτι που να δείτε, ήταν για την κότο Alexander Fashion, ήταν ένα πολύ αποδοτικό για τις κοπέλες που εργάστηκαν, γιατί όλες είχαν φύγει από χωριά, από τοματοχώραφα, ήταν ανίδες, ειδικεύτηκαν με εμάς όλους, γιατί και εγώ ειδικεύτηκα με τους τεχνικούς. Άρα προηγήθηκε εκπαίδευση. Εκπαίδευση. Την κάθε εργάτρια έπρεπε να την εκπαιδεύσουμε στη μηχανή που καθότανε, γιατί υπήρχαν πολλές, ήταν οι πλακοραφές, ήταν οι κεντομηχανές που εγώ είχα στην επίβλεψή μου. Περνούσαν από εκεί 120 κομμάτια την ώρα. Την ώρα. Ναι. Και μετά με την ολοκλήρωση, πώς να το πω, την απόδοση που έκανα μετά από την υπευθυνότητα, καθόμουν και στη μηχανή και να συμπληρώσω την παρτίδα, να σταλεί στη Γερμανία. Στη Γερμανία δηλαδή πηγαίνουν τα τζιν που φτιάχνατε? Όλα στη Γερμανία. Θυμάστε άλλες μάρκες εκτός από το Levi's? Εσείς ήσασταν για τα Levi's. Ναι, θυμάστε άλλα? Να σας πω, ήταν πάρα πολλοί πελάτες που υπήρχαν. Συνήθως Γερμανοί ήτανε. Ήτανε η Wrangler μου είπαν. Είχα ράψει και φορέματα. Και τελευταία με την αποχώρησή μου είχα ράψει 14.000 φούστες. Άρα μετά τα τζιν ήρθαν κι άλλα? Ναι, ήρθαν κι άλλα. Συνέχιζαν να έρχονται άλλα. Ήταν διαφορετικές μετά οι υπεύθυνες και ανέλαβαν και αυτές τα δικά τους πόστα. Ωραία. Εγώ παρέμεινα στα Levi's, στους Γερμανούς και στα πολύ ωραία φορεματάκια και φούστες που ραβόντουσαν την εποχή εκείνη. Είχαν προβλήματα με τους τεχνικούς αποχωρώντας και εκεί ας πούμε να πω ότι
ένιωσαν την αδυναμία της Ελλάδας, του ελληνικού συστήματος. Όχι του ελληνικού συστήματος, της διαχείρισης, να το πω, που οι τεχνικοί είχαν αποχωρήσει, έφεραν ελεκτές από την Αθήνα, προσπάθησαν πάρα πολύ, και ο Θωμάς και ο Γιώργος, προσπάθησαν πάρα πολύ για να κρατηθεί το εργοστάσιο, γιατί απέδιδε. Και έκαναν αγώνα σκληρό οι άνθρωποι. Ήμασταν όμως όλοι συμπαραστάτες, γιατί θέλαμε να επιβιώσει αυτή η επιχείρηση, αλλά και με την άνοδο του τουρισμού μετά άρχισαν οι αποχωρήσεις των κοριτσιών, όπου και δημιουργήθηκε μεγαλύτερο πρόβλημα και αναγκάστηκαν να κλείσει. Το αγόρασε ο Δήμος και θα έπρεπε να είχε αξιοποιηθεί κατάλληλα αυτό το κτίριο, γιατί είναι και πολύ μεγάλο και πρόσβατο, ας πούμε, μπορεί κανείς εύκολα να φτάσει στο σημείο αυτό μέσα στην πόλη, σαν λίγο απόκεντρο, αλλά έχει δυνατότητα να αξιοποιηθεί ο χώρος και να γίνει κάτι χρήσιμο, γιατί είναι αμαρτία, έχει ιστορία και δεν πρέπει να χάνονται οι ιστορίες του νησιού, γιατί να πω ότι η Κος έχει κακοποιηθεί. Έχει χάσει την ομορφιά της, έχει χάσει τα κτίρια της, τα αξιόλογα, τα πολύ ιστορικά, και είναι κρίμα να συνεχίζεται αυτή η κατάρρευση του νησιού. Πώς ήταν το κλίμα? Και εγώ ποιες σχέσεις εργασίας επικρατούσαν εκεί πέρα, πώς ήταν η κατάσταση? Γενικά όλο το κλίμα. Όσο θυμάστε, οι συνθήκες δηλαδή εργασίας ήταν ευχάριστες? Γιατί τώρα μου ζητάς τώρα να σου εξιστερήσω στα καλά της, άλλο κομμάτι. Στα καλά της. Πες μας στις εποχές της δόξας, ας πούμε, ναι, πώς ήταν οι σχέσεις υπαλλήλων και διεύθυνσης, τι αίσθηση έχεις? Κοίταξε να δεις. Έχουμε ακούσει καλά λόγια, γι' αυτό ρωτάμε. Ναι, είχε όμως και περιόδους που ήταν δύσκολα τα πράγματα. Γενικά, από τη στιγμή που είχε δουλειά το εργοστάσιο και η παραγωγή προχωρούσε καλά και οι ημερομηνίες των παραγγελιών τις πετυχαίνανε σε πρόγραμμα, δεν υπήρχε ιδιαίτερο θέμα. Αλλά δυστυχώς, επειδή είμαστε ακριτικό νησί, θυμάμαι περιπτώσεις που υπήρχαν ελλείψεις στις πρώτες ύλες. Γιατί αρκετά πράγματα, σχεδόν όλα, ερχόντουσαν οι πρώτες ύλες, δεν ερχόντουσαν εδώ από εδώ. Το εξωτερικό ή την Αθήνα? Όχι, Ελλάδα, αλλά αρκετά βοηθητικά υλικά ερχόντουσαν από το εξωτερικό. Από τις εταιρείες που βάζαν τις παραγγελίες. Άρα αν κάτι δεν πήγαινε καλά, τι γινότανε? Rivet, τέτοια πράγματα, ετικέτες. Και όταν υπήρχαν ελλείψεις, υπήρχε και καθυστέρηση στην παραγωγή. Και αυτό έφερνε τι προβλήματα, γκρίνια? Ναι, έφερνε προβλήματα με τους πελάτες, που δεν υπήρχε η σωστή παράδοση, εγκαίρη παράδοση. Οι οποίοι πελάτες ήταν, τώρα το σκέφτηκα να το ρωτήσω, δεν ήταν χοντρικοί, φεύγαν αυτά? Ναι, εταιρείες όπως η Levi's, άρα τα τζιν που φτιάχνονταν εδώ στην Κο πήγαιναν στη Levi's. Αυτά παίζουν, που δεν ξέρουμε. Ναι, η εταιρεία ήταν καθαρά εξαγωγική. Και δίνατε πού, δηλαδή στην Αθήνα, στο εξωτερικό, πού? Εξωτερικό. Ναι. Στις μητρικές εταιρείες που ήταν στην Ιταλία, στην Ισπανία, στη Βέλγιο, Γερμανία, Ολλανδία. Ναι. Και μετά αυτοί στέλνουν μετά στους αντιπροσώπους π.χ. στην Αθήνα και μετά αυτοί στα ελληνικά καταστήματα. Άρα ράβατε τζιν για τη Levi's, απίστευτο. Και για άλλες εταιρείες έτσι? Wrangler, Levi's, Lois, Diesel. Άρα για τα μεγαλύτερα ονόματα της εποχής. Ναι. Στην Go. Wow, εντυπωσιακό. Επίσης, όταν θυμάμαι ότι είχαν και θέματα με το εργατικό κέντρο
όταν υπήρχαν καθυστερήσεις από τις εταιρείες. Τώρα και εγώ αμυδρά τα θυμάμαι και απεργίες. Α, ναι, να μην έχουμε φωτογραφικό υλικό, πού θα βρούμε. Αυτό στον κύριο... Ο Κογιόπουλος, ναι, το έχουμε ίσως, όλο, του Κογιόπουλου. Θα είναι καλή πηγή, γιατί εγώ δεν έχω, πέρα από κάποιες έτσι προσωπικές φωτογραφίες, δεν έχω κάτι ιδιαίτερο. Έχεις δηλαδή προσωπικές φωτογραφίες μέσα στο εργοστάσιο? Όχι δικές μου, όχι. Κάποιες φωτογραφίες, αλλά λίγες, δεν έχω πολλές. Αλλά ξέρω ότι νομίζω ο Κογιόπουλος έκανε μια έτσι καλή δουλειά και είχε μαζέψει αρκετό υλικό. Λοιπόν, κύριε Κογιόπουλε, στο βιβλίο σας «Η Κώστης Εργασίας» ασχολείστε με το θέμα του Alexander Fashion, εκτενώς μάλιστα, υπάρχει ένα αφιέρωμα, ένα άρθρο, και ήθελα να σας ρωτήσω με ποιο σκεπτικό ασχοληθήκατε με το Alexander Fashion, και από ό,τι είδα μιλήσατε το 2009 και με τον αείμνηστο το Θωμά Σύφη, οπότε θα ήθελα λίγα λόγια για την εμπειρία σας και για τη γνώση σας σε σχέση με το Alexander Fashion. Μάλιστα. Γράφοντας το 2010 το βιβλίο για τα επαγγέλματα της ΣΚΟ τότε, έκανα έτσι μια έρευνα και στον τομέα της βιομηχανικής παραγωγής ασχολήθηκα με το Alexander Fashion. Βέβαια τότε είχε κλείσει, αλλά συνάντησα ένα από τους ιδιοκτήτες και μιλήσαμε. Και βεβαίως είχε ένα φωτογραφικό υλικό, ο Θωμάς ο Σύφης στην ακρίβεια, ένα πολύ καλό φωτογραφικό υλικό θα έλεγα, όπου αυτό μου το παραχώρησε για να μπει στο βιβλίο και μιλήσαμε σχετικά με την ιστορία. Δεν ήταν μακροχρόνια ιστορία, κράτησε λίγα χρόνια. Το εργοστάσιο έκλεισε, ήταν ακριβώς στη μέση από την γεωργική στην τουριστική περίοδο της ΣΚΟ. Οπότε... Περίπου 1975 με 95, κάπου εκεί, 20 χρόνια. Κάπου εκεί όπως το λες. Το εργοστάσιο έκλεισε, το αγόρασε πρώτα η ελληνική φαντουργία, κράτησε ένα χρόνο και με την ελληνική φαντουργία, και μετά όταν έκλεισε κάποια μηχανήματα φύγανε και πήγανε Βουλγαρία, και εκεί οι αδελφοί Σύφη δημιούργησαν ένα καινούργιο εργοστάσιο. Μάλιστα το ονόμασαν Βάγγι Ότο, που ήταν τα αρχικά των ονομάτων τους, και με αυτόν τον τρόπο μπορέσαμε να συνεχίσουν μέχρι ενός σημείου και εκεί πέρα βέβαια. Το κτίριο παρέμεινε μέχρι και σήμερα, υπάρχει. Στην αρχή το αγόρασε ο Δήμος, στην αρχή στεγάστηκε η υπηρεσία η ΔΕΚΙΚ, που ήταν η υπηρεσία πρόνοιας του Δήμου. Αργότερα το κτίριο χρησιμοποιήθηκε σαν χώρος ανακύκλωσης και για κάποιο καιρό. Τώρα δεν ξέρω, μου φαίνεται είναι κλειστό. Κλειστό δεν είναι, ορθάνυχτο είναι. Πήγα εγώ, όλα είναι ανοιχτά. Όπως όλα και εδώ δίπλα μας το ενοποιείο, που είναι αυτό το έσχος, και η Αβικό βεβαίως, η παλιά, όχι η καινούργια, είναι ήδη ξενοδοχείο. Πείτε μας τι ήταν για την ΚΟ όσο ήταν ανοιχτό, δηλαδή τι θέση είχε. Εγώ θυμάμαι κιόλας. Είχε το πρατήριο στην ΚΟ που όλοι περνούσαν οι κόοι και ψωνίζανε σε πολύ καλές τιμές και πολύ καλή ποιότητα. Αν θυμάμαι, Βαντίμ λεγότανε. Το Βαντίμ είναι και ένα είδος υφάσματος. Ναι, και μάρκα τζιν ήταν. Και μάρκα τζιν, και τζιν έβγαζε και δουλεύαν πολλοί κόοι. Μου φαίνεται ότι το προσωπικό ήταν 470 άτομα. Δεν φτάνανε, γιατί για να εκπαιδευτεί μια μοδίστρα ήθελε ένα χρόνο. Μετά, επειδή άρχισαν τα ξενοδοχεία και ζητούσαν και ήταν και καλούς μισθούς, έφευγαν πάρα πολύ και αναγκάστηκε να ζητήσει ξένους εργάτες να έρθουν να δουλέψουν, και ήταν από τις Φιλιππίνες. Περίπου 170 άτομα νομίζω, και μάλιστα κάποιοι έχουν μείνει εδώ πέρα. Και θυμάμαι και τους Φιλιππινέζους στην ΚΟ, ήταν οι πρώτοι έτσι ξένοι που έμεναν, ας πούμε. Και τα ρούχα είχα κρατήσει κάτι, βέβαια δεν το έχω. Είχα και εγώ ψωνίσει πολλές φορές στο πρατήριο. Δεν είχα πάει. Θυμάμαι όμως τότε που είχε έρθει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ήταν ο Τσάτσος, ο Δημήτρης. Ναι.
και θυμάμαι που είχε έρθει την υποδοχή που έγινε στο Δημαρχείο. Και η κουβέντα σας με τον Θωμά Σύφη, δηλαδή η γνώμη του εκείνου για αυτή τη δουλειά. Ένας ευγενικός άνθρωπος, ήταν και ξέρεις ψηλός έτσι, ένας άνθρωπος εντυπωσιακός θα έλεγα. Εντάξει, ήταν εγχείρημα πρωτοφανές στην Κόδα, ήταν επειδή οι γεωργικό νησί συνήθως είχαν να κάνουν με γεωργία, με παραγωγές, είχαν τα εργοστάσια ντομάτας. Ήταν μια σπάνια προσπάθεια στα Δωδεκάνησα, δεν υπήρχε άλλο. Και ήταν άνθρωποι που δουλέψαν τότε στην παλιά Ροδεσία, είχα δουλέψει και είχα φέρει τα κεφάλαια και άνοιξαν το εργοστάσιο. Βεβαίως, ο Θωμάς ο Σύφης συνέχισε να ασχολείται με το εμπόριο και τα υφάσματα, ρούχα. Εντάξει, κρίμα βέβαια που σταμάτησε, αλλά όταν η οικονομία άλλαξε προς τον τουρισμό, τα πάντα γινόταν τουριστικά. Δεν υπήρχε άλλος δρόμος τότε. Μακάρι να υπήρχε σήμερα, νομίζω. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Μου είχε πει η μητέρα μου που δούλευε στο εργοστάσιο κάποτε ότι πηγαίνανε εκδρομές, ημερήσεις εκδρομές. Α, με το εργοστάσιο. Ναι. Πηγαίνανε, μαζευόντουσαν και πήγαιναν και διάφορα νησιά. Και τι, δεν δουλεύαν τις Κυριακές? Ναι, πήγαιναν για να χαλαρώσουν. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Ωραία. Κάποιο άλλο έτσι, κάτι που έχει στην ανάμνησή σου από εκείνα τα χρόνια, από τα χρόνια του εργοστασίου? Καταρχάς, γιατί έκλεισε? Αυτό θα ρωτήσω. Έκλεισε διότι το κόστος της παραγωγής είχε ανέβει πάρα πολύ, λόγω ότι είχε ανέβει και το πώς λέγεται, η μισθή τέλος πάντων εδώ στην Ελλάδα. Και γιατί το εργατικό κόστος είναι το μεγαλύτερο κόστος σε μια παραγωγή. Οπότε φανταστείτε, εάν εγώ έραβα ένα τζιν εδώ και σου έδωνα, ξέρω εγώ, μισθό ημερήσιο, ξέρω εγώ, 30 ευρώ, λέω τώρα ένα νούμερο, και το αντίστοιχο εργοστάσιο, ξέρω εγώ, στο Μπαγκλαντές έδινε 5 την ημέρα, ότι το κοστολόγιο πέφτει δραματικά. Οπότε σιγά σιγά πολλοί πελάτες φεύγανε και πηγαίνανε για να κάνουν την παραγωγή τους στην Ινδία, στο Μπαγκλαντές, στο Πακιστάν και αργότερα στην Κίνα, γιατί η Κίνα ακόμα δεν υπήρχε τότε, και χάνανε παραγγελίες και σιγά σιγά. Άρα δεν συνέφερε. Ναι. Γι' αυτό κιόλας η επιχείρηση μετά από λίγο άνοιξε τα εργοστάσια στη Βουλγαρία, σωστά? Στην Βουλγαρία άνοιξε γιατί είχε πιο φθηνό εργατικό δυναμικό και το κοστολόγιο της μεταφοράς, γιατί εδώ τα μεταφορικά είναι ακριβά. Έτσι. Στη Βουλγαρία δεν ήταν ακριβά. Εδώ ο Κογιόπουλος το 2009 λέει ότι ήταν ως τότε ανοιχτό. Είναι ακόμα ανοιχτό αυτό το εργοστάσιο? Ονομάζεται Βατζιότο. Δεν είναι ακόμα ανοιχτό. Έκλεισε το 2000... Και το... Όχι, μισό λεπτάκι. Περίμενε. Γιατί υπήρχε και μια άλλη εταιρεία η οποία έγινε Βατζιότο. Ήταν η International, αν δεν κάνω λάθος. Και έκλεισε κάποια στιγμή το 2001-2002, κάπου εκεί, και μετονομάστηκε σε Βατζιότο, αν δεν κάνω λάθος. Και το λειτουργούσαν και αυτό και τα 3 αδέρφια? Όχι, κάποια στιγμή έφυγε ο αδερφός μου, ο πατέρας μου. Ενώ την επιχείρηση στην ΚΟ και τα 20 χρόνια που λειτουργούσε και τα 3 αδέρφια ήταν μαζί, είχαν τον ίδιο ρόλο? Μεγάλο διάστημα ήταν και τα 3. Κάποια στιγμή έφυγε ο ένας αδερφός, έμεινε ο πατέρας μου με το θείο μου τον Γιώργο. Ο θείος ο Γιώργος και που ήταν πρώην και αυτό, ηθοποιός, ναι, και τι ηθοποιός. Όλοι τον λέγανε Κούκλος και οι 3 ήταν κούκλοι νομίζω. Όχι, ο πατέρας μου και ο θείος μου, ναι. Ζουν οι θείοι σου? Ναι. Α, ναι. Τι ηλικία έχουνε?
όχι, συγγνώμη. 88 πρέπει να είναι ο θείος μου, ο Γιώργος, και 82, 83... Ζουν στην Αθήνα. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί είχε πολύ ενδιαφέρουσα καριέρα. Για εκείνα τα χρόνια της ΚΟ, ας πούμε, το να φεύγεις από εδώ και να κάνεις καριέρα στον κινηματογράφο ήταν σπουδαίο. Δεν υπήρχαν λεφτά. Ναι, οπότε... Δηλαδή μόνο τα πολύ μεγάλα ονόματα βγάζανε χρήματα. Έτσι, γι' αυτό και κάποια στιγμή σταμάτησε το κινηματογράφο και κατέβηκε στην Αφρική που ήταν ήδη ο πατέρας μου για να ασχοληθεί με το εμπόριο. Όλο αυτό με την Αφρική έγινε μετά την καριέρα άρα ναι, σωστά, αφού ήταν το 60 κάτι, αφού έπαιξε στο Δόλωμα με τη Βουγιουκλάκη. Ναι, σωστά. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Βογιατζή, καλησπέρα. Γεια σας. Ήσασταν ο λογιστής στην επιχείρηση Alexander Fashion. Θα μας πείτε πότε και όλες σας τις εμπειρίες, τις αναμνήσεις, στιγμιότυπα, ό,τι θυμάστε να μας πείτε για το Alexander Fashion και την εποχή της άνθησής του. Ευχαριστώ και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θεωρούσα δεδομένο πάντα, αν και δεν το έκανα, ότι όφιλα μία αναφορά στην δημιουργία αυτού της μονάδας στην ΚΟ και τους ιδιοκτήτες της. Και ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία να πω δύο λόγια. Προφανώς η δημιουργία της Alexander Fashion στην ΚΟ ήταν ένα πολύ θετικό στοιχείο και για την κοινωνία και για την οικονομία. Μπορεί να μην ήταν η καλύτερη ενδεδειγμένη επιλογή έδρας όσον αφορά τα οικονομικά στοιχεία, και αυτό φάνηκε εκ των υστέρων. Ξεκίνησε σαν ανώνυμη εταιρεία το 1974 προς το τέλος και ολοκλήρωσε τον κύκλο της με τελευταία χρήση λειτουργίας το 1995. Θα κάνω μια αναφορά στη διαδρομή της. Η Alexander Fashion ήτρε βασικά από τρία αδέρφια, το Θωμά, το Γιώργο και το Βαγγέλη Σύφη, οι οποίοι ήτανε ο ένας, οι δύο ζουν, κόοι, μετανάστες, οι οποίοι συγκέντρωσαν ένα εισόδημα και ήρθαν να το επενδύσουν στην Ελλάδα. Αυτή η μονάδα είχε για την εποχή της προχωρημένα δεδομένα. Ήταν μια μονάδα εντάσσεως εργατικού δυναμικού σε γραμμή παραγωγής, δηλαδή όπως βλέπουμε στην τηλεόραση πως φτιάχνουν τα αυτοκίνητα, για να καταλάβει ο κόσμος. Ο κάθε υπάλληλος δεν έραβε ένα παντελόνι, έραβε μέρος του παντελονιού. Ξεκίναγε το παντελόνι και κατέληγε έτοιμο. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να αναφέρω είναι πως εφαρμόστηκε για την εποχή της προχωρημένο σχέδιο λειτουργίας και προχωρημένη μέθοδη. Δηλαδή, τότε είχαμε κάρτες παρουσίας για να διασφαλίζονται τα συμφέροντα των εργαζομένων. Αυτές που φέτο θεσμοθετεί το Υπουργείο Εργασίας, για να καταλάβετε από το 1975 πόσο προχωρημένοι είμαστε. Σαν υπεύθυνος προϊστάμενος λογιστηρίου, συνταξιούχος πλέον, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι εφαρμόστηκε με ευλαβική συνέπεια και η φορολογική και η ασφαλιστική και η εργατική νομοθεσία. Με τα λόγου γνώσεως σας λέω ότι ούτε μισή ώρα υπερορίας ή υπερεργασίας δεν έμεινε απλήρωτη. Φυσικά το γεγονός ότι είχε έδρα την ΚΟ, αυτό είχε ορισμένα προβλήματα σημαντικά σε κάποιο βαθμό λειτουργίας, διότι όταν δεν είχε καλό καιρό, είχε πολλά μποφόρ, τα πλοία δεν ερχόντουσαν, οι πρώτες ύλες δεν ερχόντουσαν και ήταν πολύ σημαντικό, ήταν τότε το τζιν, εμείς δουλεύαμε πολύ το τζιν και ήταν πολύ σημαντικό για την ομαλή λειτουργία. Εάν είχαμε, αφού πολλές φορές ναυλώναμε αεροπλάνα για να φέρουμε το εμπόρευμα. 9 Αυγούστου του 1974. Ακριβώς. Το εργοστάσιο ήδη είχε ξεκινήσει και είχε ξεκινήσει
με ρούχα γυναικεία ελαφριού τύπου. Και όταν κάτι δεν πήγαινε καλά στην εταιρεία μετά από κανένα χρόνο δύο, γυρίσαμε όλες αυτές τις μηχανές να γαζώνουν μπλουτζίν, να μάθουν οι κοπέλες να γαζώνουν μπλουτζίν και ήταν και της μόδας τότε τα μπλουτζίν. Και τελείωσε σαν μπλουτζίν και πήγε και πάρα πολύ καλά σαν ποιότητα. Πάρα πολύ καλά. Άρα εσείς δεν ήσασταν από εδώ, δεν ήσασταν από την ΚΟ? Εγώ είμαι από την Αθήνα. Από την Αθήνα. Και πώς σας βρήκαν και σας εντόπισαν στην Αθήνα? Αυτοί ζητάγαν ένα μηχανικό και αυτός που τους είχε πουλήσει τις δραπτομηχανές ήταν πολύ φίλος μου. Α, μάλιστα. Ναι. Και ήρθατε λοιπόν... Μου έκανε αν θέλω να πάω στην ΚΟ. Εγώ τότε δούλευα στην Τρικολάν, στην Άουσα, στην Λαμερά. Κάναμε μπλουζάκια. Ωραία. Και ήρθατε το 1974 και εκ τούτου είστε εδώ, δηλαδή γίνατε ΚΟΣ? Όχι, τελείωσα, έφυγα ένα διάστημα μετά από 10 χρόνια και γύρισα μετά από αρκετά χρόνια για κάνα 1,5 χρόνο, 2. Μετά σταμάτησα γιατί έφυγα, πήγα στο εξωτερικό πάλι. Όταν έκλεισε το εργοστάσιο εδώ, εσείς ακολουθήσατε στη Βουλγαρία? Όχι, δεν εδώ. Όχι, είχα φύγει εγώ. Του συνάντησα στο εργοστάσιο, του συνάντησα σε ένα εργοστάσιο το οποίο το είχε ο ένας αδερφός, ο Βαγγέλης ο Σύφης, το εργοστάσιο το λεγόταν Κόσμος και ήταν σε ένα χωριό που λέγεται Πέρνικ στη Βουλγαρία. Ναι. Πείτε μας τώρα για τα χρόνια της συνεργασίας σας με τους αδερφούς Σύφη εδώ. Κοιτάξτε, αυτό δεν είχα κανένα παράπονο. Καταρχήν δεν πρέπει να έχει κανένας παράπονο γιατί κάθε τέλος του μηνός έπαιρνες τα λεφτά σου. Τα ρήφα. Ούτε να τα ζητάς, ούτε τι θα γίνει, γιατί και πώς. Άρα ήταν καλοπληρωτές. Όχι καλό, ήταν πάρα πολύ σωστός. Ανεξάρτητα με διάφορες άλλες ιστορίες του νησιού. Πάρα πολύ σωστός. Μετά είναι σημάτους όλοι, όπως θα δουλεύουν κτλ. Και πώς χαρακτηρίζεται το όλο project για τα χρόνια εκείνα στην ΚΟ, όλο αυτό το εγχείρημα? Στην ΚΟ ήταν το αντίστοιχο εργοστάσιο, γιατί είχα πάει και στην Καλαμάτα και δούλεψα και εκεί λιγάκι στα Λιβάης. Ήταν το μοναδικό εργοστάσιο από την Αθήνα και κάτω, προς την Κρήτη ας πούμε, το μεγαλύτερη μονάδα σε κόσμο. Στην Ελλάδα? Όχι σε ραφεία, από όλες τις εταιρείες. Ηλεκτρικά, αυτοκίνητα, τι κατασκευάζαν τότε από την Αθήνα και κάτω, από Πάτρες και τα λοιπά, Καλαμάτες και Παμού, ήταν η μεγαλύτερη εταιρεία σε πληθυσμιακό κόσμο. Δηλαδή δουλεύανε 420, 370, γύρω στα 400 άτομα τότε. Μεγάλη δουλειά. Δεν υπήρχε άλλη δουλειά στο εργοστάσιο. Στα Δωδεκάνησα δεν υπήρχε άλλη δουλειά. Καμία. Όλοι βάζανε ντομάτες, δουλεύανε 1,5 μήνα το χρόνο, 2, το ίδιο και τα σταφύλια, το ίδιο. Και αυτοί που τροφοδοτούσαν την οικογένεια με λεφτά ήταν οι γυναίκες που δουλεύανε στο εργοστάσιο. Κάθε τέλος του μηνός τα λεφτά πηγαίνανε στην οικογένεια. Γι' αυτό και τώρα βλέπετε κάνουν απεργίες οι αγρότες. Δεν φταίει η αγροτιά, φταίει γιατί κλείσαν τα εργοστάσια παντού στην Ελλάδα. Και οι γυναίκες πια δεν δουλεύουν. Έχουν μεγαλώσει βέβαια οι περισσότεροι, αλλά τα λεφτά που παίρνανε τα δίνανε στην οικογένεια. Μάλιστα. Ξεκινούσαμε μαζί, ήμασταν η εφημερίδα του εργοστασίου, περνούσε από εδώ και με έπαιρνε από το σπίτι. Εγώ έκανα την εκκίνηση των μηχανών, να ανάψω τους διακόπτες, να ανεβάσω όλα. Κρατούσα το κλειδί της αποθήκης, μου είχαν απόλυτη εμπιστοσύνη. Και ακόμα και οι κόφτες για να αντικαταστήσω κάποια κομμάτια που ήταν, είχα το ελεύθερο, χωρίς να πάρω την άδεια κανενός, να απευθυνθώ σε άλλους. Άρα, όπως μας είπε και η κυρία Μαρία, ήταν κάτι παραπάνω από σχέσεις εργοδότη-υπαλλήλων. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Αυτό που με συγκίνησε ιδιαίτερα και δεν θα το ξεχάσω ποτέ, ήταν όταν έχασα τον άντρα μου. Ήρθε στο μαγαζί ο Θωμάς και μου λέει, Έλλη, θέλω να σε βοηθήσω. Ύστερα από πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή ήταν ασύλληπτο κανείς να φανταστεί, ύστερα από τόσα χρόνια, αν και βλεπόμασταν, χαιρετιόμασταν, πάντα υπήρχε η επαφή. Αλλά ήταν κάτι ιδιαίτερο για μένα, ύστερα από τόσα χρόνια, να εισπράξω αυτή την αποδοχή της μεγάλης στιγμής για μένα. Ήτανε δύσκολη η απώλεια που
είχα με τον άντρα μου και ήρθε ο Θωμάς στο μαγαζί. Αυτό με συγκίνησε, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Δεν συμβαίνει σε εργοδότες. Σωστό. Του Θωμά και όλων του και του Γιώργου. Δεν ακούστηκε ποτέ επιθετική σε κανένα από τα... Αυταρχικά δηλαδή, έτσι να σας μαλώσει. Από τους εργάτες και από όλους. Υπήρχε μία άψογη συνεργασία, ανθρώπινη, σεβόμενη και την αποδοτικότητα και τα δικαιώματα των κοριτσιών και τα δικαιώματα των εργαζομένων. Και εκείνα τα χρόνια που δεν ήταν δεδομένο ότι κάποιος θα σέβεται τα δικαιώματα των κοριτσιών. Αποτελούσαν εξαίρεση εργοδότη η οικογένεια όλη. Ναι. Ωραία, συνεχίστε. Το ότι λοιπόν είχαμε έδρα την ΚΟ, αυτό δημιουργούσε αρκετές φορές πολλά προβλήματα, γιατί δεν υπήρχε η δυνατότητα άμεσης πρόσβασης στις πρώτες ύλες ή καμιά φορά και στα ανταλλακτικά. Εάν είμαστε στην Αθήνα, ένα ανταλλακτικό που κόλλαγε όλη τη γραμμή παραγωγής θα το πέραμε σε 10 λεπτά. Εμείς πολλές φορές να βλώναμε αεροπλάνο για να φέρει αυτό το ανταλλακτικό. Με αυτά που λέω θέλω να πω ότι η επιλογή της έδρας σε ακριτικό νησί δεν ήταν η καλύτερη. Εάν συνδυάσουμε το γεγονός και του εργατικού δυναμικού, τότε θα επισημάνω το εξής. Η Αλεξάνδρα Φάσον προηγήθηκε της ανάπτυξης, της έντονης ανάπτυξης των ξενοδοχείων και της απασχόλησης του προσωπικού. Επειδή ήταν εντάσσεως εργατικού δυναμικού, δηλαδή απασχολούσαμε και 500 άτομα το χρόνο, που σημαίνει με μια αναλλαγή προσωπικού για διάφορους λόγους, ότι από αυτό το εργοστάσιο πέρασε σχεδόν ο υλικός, κυρίως εργαζόμενοι από τα χωριά, τους οποίους για να φέρουμε στο εργοστάσιο είχαμε λεωφορεία, τα οποία τους μετέφεραν από την Κέφαλο και την ΚΟ στο εργοστάσιο, με δαπάνη της επιχείρησης. Τώρα, η ένταση του εργατικού δυναμικού και η έλλειψη δημιούργησε την ανάγκη να μετακαλέσουμε μέσω του Υπουργείου Εργασίας μετακλητούς 150 Φιλιππινέζους προς το τέλος, οι οποίοι ήρθαν και αμοιβόντουσαν με τις ίδιες αμοιβές που πληρωνόντουσαν και οι Έλληνες, εφαρμόζοντας την εργατική νομοθεσία. Μερικοί από αυτούς έμειναν στην ΚΟ. Όσον αφορά τη λειτουργία αυτής της μονάδος, για μας τους οικονομολόγους ήταν ένα καινούριο πανεπιστήμιο, διότι εφαρμόσαμε στο σύνολό της όλη την φορολογική, λογιστική, εργατική, ασφαλιστική νομοθεσία, κάνοντας εισαγωγές, εξαγωγές, κάνοντας βιομηχανία, εμπόριο, παροχή υπηρεσιών, γιατί λάβαμε προϊόντα και σε άλλους, με αποκλειστική εξαγωγή κυρίως στη Γερμανία και την Αμερική. Όσον αφορά το προσωπικό, το φρόντιζαν. Δηλαδή πέρα από τη μεταφορά που ήταν ανάγκη και της επιχείρησης, διαθέταμε και χώρο εστίασης, καφετέρια, και χώρο στα διαλύματα αρκετά μεγάλη αυλή, διότι αυτό είναι 11,5 στρέμματα. Ωραία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι αυτή η έλλειψη του εργατικού δυναμικού και το κόστος μισθοδοσίας του, σε συνδυασμό αυτά τα δύο, στην αρχή που ξεκίνησε η επιχείρηση ήταν συγκριτικά με τις γύρω περιοχές, Τουρκία και Μέση Ανατολή, ήταν συγκρίσιμες και αποδεκτές. Όταν όμως στην Ελλάδα οι αμοιβές αυξήθηκαν 65%, τότε αυτόματα αυτό οδήγησε και στο κατά συνέπεια κλείσιμό της. Φυσικά το προσωπικό που αποδεσμεύτηκε τότε βρήκε αμέσως δουλειά, γιατί τότε είχε αναπτυχθεί το ξενοδοχείο και είχαν και εκείνοι ανάγκες. Άρα άλλοι μεν πήγαν στη σύνταξη, άλλοι απορροφήθηκαν από τα ξενοδοχεία ή και τον εμπορικό κλάδο, και με ικανοποίηση μπορώ να σκεφτώ
ότι κανένας δεν έμεινε άνεργος. Πώς έγινε τώρα αυτό? Όταν ξεκίνησε η μεγάλη αύξηση της μισθοδοσίας, εκεί πια πάψαμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Δεν είχαμε αυτοματοποιημένη παραγωγή και κατά συνέπεια είχαμε πρόβλημα και δεν βρίσκαμε πελάτες. Αξίζει να πω ότι παρά το γεγονός ότι δεν είχαμε πλήρη απασχόληση και σε αναζήτηση πελατείας, το προσωπικό υποαπασχολούνταν. Και μάλιστα παρά την εισήγηση των οικονομικών υπηρεσιών προς τη διοίκηση να εφαρμοστεί ο νόμος περί διαθεσιμότητας, δηλαδή να πληρώνεται το προσωπικό το μισό του μισθό και να κάθεται επί 3 μήνες. Θυμάμαι ότι σαν και τώρα, θυμάμαι ο κύριος Θωμάς Σύφης, Θεός χωρέστε με, μου λέει γιατί τι φταίνε αυτή, και απέρριψε την πρόταση και καθόντουσαν, θυμάμαι, το προσωπικό και ένταγε, αλλά πληρωνόταν. Αυτό το οφείλω σαν μια μαρτυρία, γιατί τελικά αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι επένδυσαν στην ΚΟ δώσανε τη δυνατότητα σε πολλούς μέσα από την εργασία τους να λύσουν οικονομικά προβλήματα. Αυτοί στο τέλος, μετά το κλείσιμο του εργοστασίου, προφανώς ήταν πολύ φτωχότεροι από όσο όταν ξεκίνησαν. Αντίθετα στα περί αντιθέτου δηλουμένων ή δηλωθέντων. Λοιπόν, ακούω την εμπειρία σου, πόσα χρόνια δούλεψες, σε τι θέση ήσουνα. Εγώ δούλεψα γύρω στα 12 χρόνια. Κάμποσα. Δηλαδή από πότε ως πότε? Από το 75 μέχρι το 87. Ωραία, άρα σχεδόν από την αρχή. Ναι, σχεδόν από την αρχή. Ωραία. Τι θέση? Ήμουνα στην αρχή υπεύθυνος στα πλυντήρια κάτω και μετά στο κοφτήριο. Από εκεί τέλειωσα. Ναι. Δύο θέσεις δηλαδή υπεύθυνος στο κοφτήριο και στα πλυντήρια. Ωραία. Και πώς ήταν αυτά τα 12 χρόνια? Σοφία, ήταν πάρα πολύ καλά. Όλοι έτσι μου λένε γι' αυτό. Ήταν πάρα πολύ καλά. Γιατί, ως προς τι? Είχαμε τις παρέες μας, ήμασταν πιο ανθρώπινοι. Έβλεπα την κοπέλα από την Κέφαλο, από την Καρδάμανα και νόμιζα ότι ήταν δικό μου παιδί, δικιά μου φίλη, δικιά μου αδερφή. Κατάλαβες. Περιμέναμε πότε θα έρθει το λεωφορείο να δούμε την κοπέλα, τη Μαρία από την Κέφαλο, τη Χρυσάδη από το. Ήμασταν όλοι μια παρέα. Παράπονο από την οδηγία δεν είχαμε. Ήταν κύριοι με τα όλα τους. Καλοπληρωτές. Καλοπληρωτές. Και να σου πω, ήταν και το μόνο που έδινε ζωή στην ΚΟ. Γιατί στη Σοφία μετά τον τουρισμό δεν είχαμε. Μετά ήρθε ο τουρισμός. Και ευτυχώς που πήγε αυτό το εργοστάσιο και δουλέψαν σχεδόν πάρα πολλοί κόσμοι από όλα τα χωριά. Πρέπει η μισή κόσμο είπανε. Η μισή κόσμο. Συνολικά, επειδή αυτό δεν το έχω εξακριβώσει ακόμα, συνολικά πόσος κόσμος μπορεί να πέρασε 20 χρόνια που λειτουργεί στο εργοστάσιο? 20 χρόνια. 20 χρόνια πόσος κόσμος μπορεί να πέρασε από εκεί συνολικά? Ας σου πω 2.000 θα είναι λίγοι. Λίγοι. Και εμείς έχουμε φτάσει στους 3 και κάποιοι μου πάνε. Σου είπα, είναι 2.000 είναι λίγοι. Μιλάμε για πολύ κόσμο. Πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Ξέραμε το 8ωρο μας θα φύγουν. Αν δούλευες περορία παραπάνω, πληρωνόσουν κανονικά. Οι υπεύθυνοι όσοι ήταν σε όλα τα τμήματα προσπαθούσαν να λύουν ό,τι πρόβλημα υπήρχε. Γενικά η Σοφία μου ήταν πάρα πολύ καλά. Περάσε, πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια στο νησί της ΚΟ. Έμαθα ότι ήταν πολύ λίγοι οι άντρες, ότι ήταν το 10%. Ναι. Άρα ήσουν... Ναι. Οι άντρες ήμασταν στο κοφτήριο κάτω μετά, γιατί κόβαμε τα ψαλίδια, τα οποία η γυναίκα ήταν δύσκολο αυτό. Από εκεί άρχισε η προετοιμασία. Από το κοφτήριο και έπειτα προχωρούσε προς τα πάνω και τελείωνε πάλι στο πλυντήριο. Κάποια άλλη ανάμνηση, έτσι, κάποιο περιστατικό γενικά που να θυμάσαι? Μου έχουν πει για απεργίες, μου έχουν πει για εκδρομές, ότι σας πήγαινε εκδρομές όλους μαζί. Πήγαμε εκδρομή στην Πάτμο. Και στην Πάτμο? Ναι, πήγαμε και στην Πάτμο εκδρομή. Κάθε Χριστούγεννα κάθε μας βγάζα και μια λαχιοφόρο. Όποιος έπαιρνε ένα μισθό ή ένα άλλο ποσό. Ναι.
Ήταν καλά οι εργοδότες, ήταν πάρα πολύ καλοί, δεν είχαμε παράπονο. Η σχέση σου με το Θωμά το Σύφη? Καλές. Ο Θωμάς προσωπικά εμένα με έβλεπε όχι σαν εργάτη, σαν συνεργάτη, όχι εμένα, αλλά όλους. Όλα τα παιδιά, τους υπέδρους και η γυναίκα που έχει δουλεύει 3 χρόνια και αυτή ήταν πολύ πιο ευχαριστημένη. Εκεί γνωριστήκατε με τη γυναίκα σου? Όχι, η γυναίκα μου είναι άστρο. Μεγάλη ιστορία σου η γυναίκα μου. Εντάξει, κάτι άλλο που θυμάσαι, που θα ήθελες να μοιραστείς? Σοφία μου, έχεις γλυκιά ανάμνηση. Πολλές καλές αναμνήσεις και τώρα ακόμα βρίσκω κοπέλες στο δρόμο και με χαιρετάνε και λένε Μανώλη τι ώρα που περάσαμε. Τι να σου πω, πολύ ωραίες αναμνήσεις. Ωραία, τέλεια. Είχατε δουλέψει πού πριν? Έχω δουλέψει σε όλα τα κράτη εκτός από την Αλγερία που μιλάνε γαλλικά. Σε πόσα κράτη? Σε όλα. Σε όλα? Ναι. Καναδά, Τινησία, Μαρόκο, Ακτή Ελεφαντοστούν, Σενεγάλη, Καμπόν, Γουινέα, Κόγκο, Κόγκο Μπραζαβίλ, Σάντρα Αφρίκ, Μαδαγασκάρη, Άγιο Μαυρίκιο. Και μόνο που θα θυμάστε είναι πολύ συγκλονιστικό. Και ενώ έχετε δουλέψει σε όλες αυτές τις χώρες σε αντίστοιχα πόστα, ήρθατε στην ΚΟ και τι έχετε να πείτε? Όχι, είχα δουλέψει εκεί, αλλά όχι σε όλα. Μετά ξαναφύγα και ξαναπήγα πάλι εκεί. Το 1997 έφυγα από την Ελλάδα και πήγα πάλι στην Αφρική. Μάλιστα. Αλλά πάτε στην ίδια εταιρεία. Στην ίδια εταιρεία? Στην ίδια εταιρεία. Γιατί αυτό ήταν μια εταιρεία η οποία είχε σε όλα τα γαλλόφρονα κράτη είχε εργοστάσιο. Μάλιστα. Εκτός από Αλγερία και Λίβανο. Μάλιστα. Και τι έχετε να πείτε για τη ζωή στην ΚΟ, αφού έχετε γυρίσει όλο τον κόσμο? Εντάξει, το καλοκαίρι είναι κάπως καλά, αλλά είναι μονότονο. Ναι. Δηλαδή και τώρα να δείτε διάφορες εκπομπές που γυρίζουν τα κανάλια, στα νησιά που πάνε και στην επαρχία, όλοι μιλάνε για το ίδιο θέμα. Δεν υπάρχουν γιατροί, δεν υπάρχουν σχολεία. Μάλιστα. Πες ότι παντρεύτηκες στην ΚΟΑ. Πώς? Όχι, παντρεύτηκες ΚΟΑ. Δεν το έπαιζε αυτό την κάτια μας. Δεν παντρεύτηκα ΚΟΑ, δεν ΚΟΑ, Θωμά που μου έλεγε Έλλη, η μία κολόνα του εργοστασίου είσαι εσύ. Τόσο πολύ με αγαπούσανε. Γιατί έκανα μεγάλο αγώνα για αυτό το έργο, δηλαδή να προχωρήσει, να πάει μπροστά με τις κοπέλες μου μία πάρα πολύ καλή σχέση, αλλά και με τους εργοδότες. Ήθελα και τα δικαιώματα των δύο να είναι αμοιβαία. Να μην αδικούνται ούτε οι μεν, ούτε οι δε, γιατί εκείνοι μας πρόσφεραν το ψωμί και εμείς έπρεπε να εκτιμήσουμε το έργο.